Καλημέρα ίντερνετ. Καταρχάς να σας καλωσορίσω στο κανάλι μου και να σας ευχηθώ καλή θέαση. Σήμερα θα κάνω ένα review στο VODS 300 Rally που βρίσκεται στην κατοχή μου εδώ και περίπου ένα μήνα. Να ξεκαθαρίσω σε αυτό το σημείο ότι πρόκειται για προσωπικό μου μηχανάκι που επέλεξα να το αγοράσω. Έχω σκοπό σε αυτό το βίντεο να μοιραστώ μαζί σας τόσο τα θετικά του στοιχεία όσο και τα αρνητικά. Να προσθέσω επίσης ότι το μηχανάκι δεν αγοράστηκε για βασικό μεταφορικό μέσο, αλλά ως μηχανάκι διασκέδασης. Ξεκινώντας λοιπόν, θα αναφέρω τι έξτρα έχω προσθέσει στο μηχανάκι για να το φέρω περισσότερο στα μέτρα μου. Το πρώτο πράγμα που τοποθέτησα με την παραλαβή του ήταν μια βάση στήριξης κινητών συσκευών και GPS. Η βάση είχε γίνει παραγγελία από γνωστό κινέζο μάγαζο και προς έκπληξή μου παραλήφθηκε σε λιγότερο από μια εβδομάδα. Η βάση τοποθετήθηκε σχετικά εύκολα, ενώ οι υπάρχουσες βίδες στη μηχανή δεν είναι αρκετά μεγάλες σε μήκος για να φιλοξενήσουν τη βάση και πρέπει να αντικατασταθούν. Οι βίδες επίσης της συσκευασίας δεν είναι ανοξίδωτες και πρέπει να αντικατασταθούν. Προσωπικά έχω σκοπό να το κάνω σύντομα. Κατά τα άλλα, μια χαρά. Λάστιχα παραλαβής. Εδώ μιλάμε για ένα πολύ κακό λάστιχο στην άσφαλτο και σχετικά καλό στο χώμα. Κινεζικής προέλευσης που στη δική μου περίπτωση έκοψαν τα κούνη και μέρος του σώματος στα 300 χιλιόμετρα. Τα αντικατέστησα με Dunlop Trailmax και το μηχανάκι άρχισε να πατάει στον δρόμο. Είναι κάτι που προτείνω να κάνετε κι εσείς αν έχετε σκοπό να κινήσετε και σε άσφαλτο. Στην περίπτωση του χώματος δεν θα δείτε μεγάλη αρνητική διαφορά, αλλά στην άσφαλτο θα κινήσετε με ασφάλεια. Θα προσπαθήσω στο edit να ανεβάσω μια φωτογραφία με τα εργοστασιακά του λάστιχα και τη βλάβη που υπέστησαν. Γρανάζωμα. Το μηχανάκι από το εργοστάσιο έρχεται με ιδιαίτερα κοντό γρανάζωμα και σε συνδυασμό με το κοντό κυβότιο ταχυτήτων στο χώμα είναι διασκεδαστικό, ενώ στην άσφαλτο εντελώς απαράδεκτο. Προσωπικά αντικατέστησα το 48 εργοστασιακό γρανάζι με ένα 45 για να μην χάσω τη δύναμη στο χώμα, αλλά να είναι αποδεκτή η οδήγησή του στην άσφαλτο. Με αυτές τις αλλαγές που έχω κάνει μετατράπηκε σε ένα mini travel enduro που δεν φαίνεται να μου χαλάει και χατήρι. Το μηχανάκι το παρέλαβα με μισοξεβιδωμένη κεντρική βίδα τιμονόπλακας και έκανε ένα σπαστικό μεταλλικό θόρυβο στις λακκούβες και στα απότομα φρεναρίσματα. Ευτυχώς το τσακάλι που μου αντικατέστησε το γρανάζι πίσω το εντόπισε και το έσφιξε. Κινητήρας. Για τον κινητήρα μέχρι στιγμής μόνο καλά έχω να πω. Δεν μου έχει παρουσιάσει κανένα πρόβλημα. Καλύπτει τις ανάγκες μου και το σύστημα εξαγωγής καυσαερίων, η εξάτμιση δηλαδή, έχει ένα δυνατό μπάσο ήχο και ειλικρινά δεν ξέρω πώς αδειοδοτήθηκε με Euro 5 ένα τόσο θορυβώδες μηχάνημα. Αναρτήσεις και πλαίσιο. Γι' αυτά δεν έχω να πω κάτι σημαντικό. Είναι σχεδόν όπως πρέπει. Δεν είναι KTM βέβαια, αλλά έχει στιβαρό πλαίσιο με ξεχωριστό υποπλαίσιο όπως πρέπει στις μοτοσυκλέτες αυτής της κατηγορίας. Και αναρτήσεις με αρκετά μεγάλη διαδρομή που δύσκολα θα φτάσουν στα όρια τους. Να πούμε και δύο λόγια για την ανεμοκάλυψη. Παρόλο που το fairing είναι αστεία μικρό, παρέχει απίστευτη προστασία στα 100 χιλιόμετρα που είναι πλέον μετά το γρανάζωμα ή ταχύτητα ταξιδιού. Well done, VODS. Οι καθρέφτες επίσης δίνουν καλή πληροφορία, αλλά έχω εντοπίσει ότι ο αριστερός ξεβιδώνει μετά από δύσκολες διαδρομές και από ρηπές αέρα όσο και να το σφίξεις. Δουλειά να έχουμε δηλαδή. Με σέρβις αρκετά φθηνά, αλλά και η τιμή απόκτησης αρκετά χαμηλή, νομίζω αξίζει τα χρήματά του. Αυτά από μένα. Τυχόν ερωτήσεις σας, θα χαρώ να σας απαντήσω στα σχόλια. Bye.